έχει? Μπροστά εκεί. Το βρήκες? Πού ήτανε? Αυτό είναι το μπροστινό, το κεντρικό. Το μπροστινό, ποιο μπροστινό? Εκεί απάνω. Πάνω εκεί? Ναι, στην πλαφωνιέρα στο κεντρικό. Πάντως εντάξει, καλό Καλό δεν είναι. Οχ, μας κλειδώσει. Για μου, το κομμάτι ωραίο. Και εγώ σε ευχαριστώ επίσης. Και χαρκαδάκι στη μύτη, που στη γύρα. Καλό. Γεια μου. Γεια σας. Να σου κάνω μια ερώτηση. Για την κοπέλα που είναι στα άλλα διόδια, έχετε συγγενεία? Την ξέρεις? Το λένε πολύ, αλλά... Έλα ρε παιδί. Και το σκουλαρίκι στη μύτη αλλά είναι πιο ασημένιο. Να είσαι καλά. Λες και στα νύχια ρε.